Δήμος συνεχίζει τις παρεμβάσεις του στους αγροτόδρομους και στις χωματερές, το οποίο κάνει εδώ και 3 χρόνια. Στην χρονική περίοδο είμαστε στην χωματερή, η οποία κανονικά δεν έπρεπε να υπάρχει, στο Βεγόρα, στο τοπικό διαμέρισμα του Βεγόρα. Θα την αποκαταστήσουμε πλήρως, θα προσπαθήσουμε να την περιφράξουμε ούτως ώστε να τη διαφυλάξουμε πάλι να είναι καθαρή όπως θα την αφήσουμε. Οι συνέπειες του νόμου που έχει ο Δήμος είναι πολύ βαριές, γι' αυτό χρειαζόμαστε τη βοήθεια των πολιτών μας και των συνδημοτών μας, να μην πετάμε όπου να είναι τα σκουπίδια, για να μπορέσουμε να διατηρήσουμε το περιβάλλοντα χώρο καθαρό. Έχει ορίσει ο Δήμος χωματερίο όπου τα αδρανή υλικά θα πρέπει να ρίχνουμε, γι' αυτό και ζητάμε να συνδράμουν και οι πολίτες μας ούτως ώστε να διατηρήσουμε καθαρό το Δήμο μας.